Σήμερα θα κάνω ένα vlog. Είμαι ήδη στο κρεβάτι. Δεν θέλω να... Λοιπόν, είμαι άρρωστη. Φαραγγίτη δεν έχω βασικά. Τέτοια. Αυτά εδώ. Αυτά. Καραμέλες είναι. Τέλος πάντων. Θα τα πούμε σε λίγο. Λοιπόν, πίνω τσάι. Δεν ξέρω τι φαίνεται. Δεν φαίνεται. Και βλέπω. Βενετία. Ναι, τώρα με βλέπετε. Περιμένετε. Εδώ. Ναι. Έτσι. Γιατί αλλιώς δεν. Λοιπόν. Μόνο έτσι. Μάλιστα. Αυτά εδώ τα πήρα μήπως
στο ροζ από πίσω που έχω βάλει τα πράσινα φωτάκια. Δεν είμαι σίγουρη αν θα μου ταιριάξει, θα το τσεκάρω. Άμα τα κεντράνεις δικά μας στο πλησιάρι. Ναι, αυτό! Αυτό το λατρέψαμε με τον Άλεξ γιατί τρελαίνομαι με την αντίθεση καλόχειρες που καπνίζουν. Εδώ οι φίλοι που καπνίζουν. Εδώ οι φίλοι που πίνουν το σπρεσάκι τους και διαβάζουν την εφημερίδα τέλειο. Γενικά, βλέπετε λίγο, υπάρχει ένα vibe, υπάρχει ένα γενικό mood. Για πες στα παιδιά πόσο καλό παιδί είσαι. Έλα, κάνε νιάου. Ρε, μη με γράφεις εμένα. Μη με γράφεις, μη με γράφεις. Α, το βλέπετε τι κάνει. Το βλέπετε. Άντε. Ξύπνησε ο Μπιλ. Δεν ξέρω. Και όταν έγνεις τι είχε κάνει. Κοιμότανε. Όχι. Για πες τους πόσο καλό παιδί είσαι. Πες τους το. Έλα, πες τους το. Σύμπα. Σύμπα. Το παιδί. Να σου πω, δεν θα με δαγκώνεις εμένα. Εντάξει. Το έχισα. Ναι. Καθαρίζουνε τούτο τώρα. Πες λίγο το νέο σου. Χειρότερο. Δεν ξέρω. Σύμπα. Τι πράγματα είναι αυτά. Το άλλο, για φέρει το άλλο. Μην κάνεις πράγματα. Κοίτα εδώ. Κοίτα την κάμερα. Κεφάλαιο. Λοιπόν, να σου πω. Τι κάνεις, Τι είναι ρε. Καλησπέρα. Λοιπόν, σήμερα δεν έχω τραβήξει τίποτα. Γιατί είχε αυτά. Αλλά αύριο θα τραβήξω. Καλημέρα. Λοιπόν, ναι. Είναι Τρίτη. Και θα σας πω ακριβώς τι ώρα είναι. Γιατί εδώ πέρα αυτή την ώρα είναι... Δεν ξέρω αν είναι. Είναι 6 και 10 το πρωί. Ωραία. Εγώ αυτό το κλιπ το κάνω για να πω ότι είμαι άρρωστη. Δεν ξέρω αν ακούγεται στη φωνή μου. Είμαι άρρωστη. Sorry για αυτή τη βλακεία που ακούγεται. Και δεν μπορώ να κάνω όσο βίντεο ήθελα. Που σημαίνει ότι είναι πολύ μικρό το βιντεάκι. Γιατί δεν καταφέρω να το τραβήξω τις ημέρες που ήθελα. Και έτσι δεν καταφέρω να το κάνω μοντάζ. Και έτσι δεν κατάφερα να κάνω... Και δεν κατάφερα να κάνω τίποτα. Συγγνώμη. Πραγματικά συγγνώμη. Αλλά θα πρέπει σήμερα να κάνω το μοντάζ και να το ανεβάσω αύριο. Οπότε δεν θα τραβήξω κάτι παραπάνω. Θα κάνω ό,τι έχω βάλει, ό,τι έχω τραβήξει θα το βάλω και ο Θεός βοηθάς. Θα βγει ένα μικρό βίντεο όπου θα λέω βλακίες κατά πάσα πιθανότητα και πάλι συγγνώμη. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο, αν σας άρεσε βάλτε ένα like, κάντε μια εγγραφή, πατήστε το καμπανάκι, το κουμπάκι, καμπανάκι δεν ξέρω τι είναι. Κάντε και follow στα social media που θα σας τα βάλω εδώ. Και ελπίζω να σας δω στο επόμενο βίντεο. Bye!